Πήραμε ενισχύσεις, ήρθε η Διονυσία να βοηθήσει. Θα ξαναρχίσουμε από το μελίσι στο οποίο έφυγε και θα σας περιγράψω τι πρέπει να κάνουμε. Το μελίσι από όπου έφυγε, όπως είπαμε, είναι αυτό εδώ. Εδώ βρήκαμε το βασιλικό κελί. Αν και κάνει λίγο κρύο τώρα και τα μελίσια δεν βοηθάνε. Είπαμε λοιπόν ότι εδώ ήταν το βασιλικό κελί. Θα το ξαναδείξουμε. Είναι εδώ, στο σημείο αυτό. Τα βασιλικά κελιά είναι κλειστά. Τα βασιλικά κελιά είναι κλειστά. Και σίγουρα δεν πρέπει να είναι μόνο αυτά. Αυτή, ας πούμε, μας τσίπησε, αλλά δεν πειράζει. Εδώ έχει άλλα βασιλικά κελιά, πολλά βασιλικά κελιά, πάρα πολλά βασιλικά κελιά, που δείχνει όλα αυτά. Εδώ είναι βασιλικά κελιά που δείχνει ότι είχε προετοιμαστεί από καιρό. Μια και ήταν καλό μελίσι, να δώσουμε ένα φιλί στις μέλισσες που μας έδωσαν ένα παιδάκι. Εδώ έχει πάρα πολλά βασιλικά κελιά.